Λοιπόν, να πω μια ιστορία με ένα απλό χαρτί, τέλος πάντων, και ό,τι λέω να στα δείξω κιόλας. Και είναι και παραμύθι και έτσι κόλπο και καλά, τέλος πάντων. Τέλος πάντων είναι ένας που, ρε παιδί μου, που έχει γκί, οικόπεδο, ξέρω εγώ, κτήμα για πούλημα. Αυτό εδώ είναι, ξέρω εγώ, το κτήμα, ρε παιδί μου, και θέλει να πουλήσει, ρε παιδί μου, να δώσει, δεν το θέλει, ξέρω, να ασχοληθεί με αυτό. Και το πουλάει, αλλά δεν το δίνει όλο μαζί, έτσι, το δίνει έτσι από άκρες, ρε παιδί μου, γύρω γύρω, ξέρεις, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Και το δίνει έτσι από άκρες. Και όσο πάει το χωράφι, ξέρω εγώ, μικραίνει. Όσο πάει μικραίνει, να μένει τόσο, ξέρω εγώ. Μετά ξανά αυτός που πήρε, μετανιώνει, ξέρω, δεν το θέλει, το ξαναπουλάει. Παίρνει ένας παπάς, ρε παιδί μου, δεύτερη φορά παίρνει ένας παπάς από την εκκλησία, ξέρεις, παπάς. Τέλος πάντων, παίρνει αυτό. Μετά από λίγο μετανιώνει και ο παπάς, ξέρω εγώ, λέει τι το θέλω, ξέρω εγώ, αφού όλη μέρα στην εκκλησία είμαι, παπάς είμαι, τι το θέλω το οικόπεδο, κάτσε να πουλήσω, ξέρω εγώ, να πάρω ένα σταυρό, να βάλω έτσι, να το έχω. Παπάς είμαι, σταυρό. Τέλος πάντων, πουλάει και ο παπάς, πάει, παίρνει, ξέρω εγώ, το σταυρό. Να σου δείξω τώρα το σταυρό. Ορίστε το σταυρό. Και επειδή, ξέρω εγώ, είναι καλός άνθρωπος, ξέρω εγώ, και καλός, ξέρω εγώ, παπάς, ο πράτος, ξέρω εγώ, σε μια φάση του δίνει σταυρό, ξέρω εγώ, και ξαφνικά εκεί που δεν είχε καθόλου έχει δύο παπάς σταυρούς. Τι να τα κάνει, τι να κάνει τα δύο, ξέρω εγώ, σταυροί. Λέει κάτσε να δώσω τη μία και να πάω διακοπές, να πάω γύρω γύρω για μια εβδομάδα, 10 μέρες, ξέρω εγώ. Πάει, παίρνει το εισιτήριο από καράβι, ξέρω εγώ. Ορίστε να σου δείξω και το καράβι τώρα. Πάει, παίρνει το εισιτήριο από αυτό το καράβι για ταξίδι, ξέρω εγώ. Και φεύγει. Φεύγει, ξέρω εγώ, και εκεί πέρα, ξέρω εγώ, κάνει στάση στο καράβι σε λιμάνι, ξέρω εγώ, Ιταλία. Τέλος πάντων παντού κάνει στάση, ξέρω εγώ. Κατεβαίνει ο κόσμος να κάνει βόλτες, ξέρω εγώ, να κάνει ψώνια, να φωτογραφίες και αυτά. Και ξαφνικά μπαίνουν κάτι γύφτοι στο καράβι μέσα και αρχίζουν και, ξέρω εγώ, κάνουν αλυσβερίσι, ξέρω εγώ, πουλάνε φθηνά ρούχα, παπούτσια, ό,τι θέλεις, ρε παιδί μου, παντελόνια, ζώνη, ό,τι θέλεις. Τέλος πάντων, ο παπάς βλέπει ότι και εκεί πέρα έχει μαζευτεί ο κόσμος, ξέρω εγώ, λέει κάτσε να ρίξουμε μάτια, τι γίνεται εκεί πέρα. Πάει, βλέπει ότι έχουν φθηνά ρούχα και τα δίνουν έτσι στον κόσμο, φθηνά, του αρέσουν, ξέρω εγώ, κάτι παπούτσια, διαλέγει ο παπάς και παίρνει ένα ζευγάρι παπούτσι. Ένα ζευγάρι παπούτσι δερμάτινο, ωραίο, έτσι αριστερά δεξιά. Ένα ωραίο ζευγάρι παπούτσι παίρνει, μετά διαλέγει ένα ωραίο κοστούμι, ορίστε και το κοστούμι. Μετά ένα ωραίο παντελόνι διαλέγει, έτσι ωραίες, έτσι μάρκες, έτσι, ξέρω, καλές. Ψωνίζει, λοιπόν, πολλά, ξέρω εγώ. Εκεί πέρα πίσω κάτι παιδιά έχουν πάρει χαμπάρι, ο παπάς έχει λεφτά και ψωνίζει, βλέπουνε κιόλας. Τέλος με τον έχουν πάρει, έτσι, πλησιάζουν με το πιστόλι αυτό και του λένε παπά, βγάλε ό,τι έχεις δεν έχεις, ξέρω εγώ, με το πιστόλι. Φοβάται ο παπάς, αλλά κάνει, ξέρω εγώ, νόημα και αυτά. Τέλος πάντων φωνάζει κόσμος, τσακώνουν τα παιδιά, τους πιάνουνε, τους πάνε μέσα, ρε παιδί μου. Τώρα εδώ πέρα κάθεται το δικαστήριο, είναι, τέλος πάντων, δικαστήριο γίνεται. Εδώ στο τραπέζι κάθονται και αποφασίσουν ότι και καλά τιμωρία, ρε παιδί μου, να πάνε στα παιδιά με αυτή τη βάρκα. Έτσι, να τον πάνε, να τους παρατήσουν στη θάλασσα μέσα, ρε παιδί μου. Να τους παρατήσουν εκεί πέρα. Τιμωρία. Τέλος πάντων τους πηγαίνουν, ρε παιδί μου, και στην πορεία, ξέρω εγώ, χαλιέται ο καιρός, ξέρω εγώ, αέρα και αυτά, ξέρω εγώ.
και σπάει αυτό εδώ. Σπάει αυτό και πεθαίνουν όλοι και καλά. Και μένει η βάρκα εκεί πέρα παρατημένη. Έχουν πεθάνει όλοι, έτσι μια βάρκα παρατημένη μένει εκεί πέρα στη θάλασσα, στη μέση. Τέλος πάντων, περνάνε κάτι πειρατές, γιατί μετά από χρόνια, ξέρω εγώ, βλέπουν μια παρατημένη βάρκα, λέει όποιοι και να γίνει μέσα κάτι θα έχει, κάτσε να δείξουμε μια ματιά τι έχει. Μπαίνουνε μέσα και καλά, εδώ πέρα, ξέρω εγώ, βρίσκουν κάτι σουντούκια, ανοίγουν, ξέρω εγώ, εδώ. Βλέπουν λεφτά μέσα και αρχίζουν και μετράνε, ξέρω εγώ, 1 χιλιάρικο, 2 χιλιάρικα, 3, 4, ξέρω εγώ, ανοίγουν απ' την άλλη. Τα ίδια, ξέρω εγώ, βάζουν πάλι λεφτά, μετράνε 1, 2 χιλιάρικα, 3, 4 χιλιάρικα από εδώ. Τέλος πάντων, έτσι, οικονομάνε, ρε παιδί μου, και φεύγουν. Ωραίο ήταν το παραμύθι. Ωραίο ήταν. Βάλτε και εσύ λεφτά. Βάλε και εσύ λεφτά. Μας την έφερες τώρα. Πάρε και ένα 5 ευρώ. Το αξίζεις.